Έχετε γνωριστεί, έχετε ξεκινήσει να μιλάτε, έχετε ξεκινήσει να φλερτάρετε, ωστόσο δεν βλέπεις την ανταπόκριση που θα ήθελες και κάπως το τοπίο είχε αρχίσει και θολώνει και μέσα στο μυαλό σου είχε αρχίσει και δημιουργείται ένα πολύ σοβαρό ερώτημα. Βρε, λες να μην γουστάρει? Είμαι ο Χρήστος από το Men of Style και σήμερα θα πούμε για τα 8 σημάδια που δείχνουν πως δεν γουστάρει. Πάμε! Αρχικά να ξεκαθαρίσουμε το εξής. Πολλές φορές δεν θέλουμε να αποκαλύψουμε ότι μια γυναίκα δεν ενδιαφέρεται πραγματικά για εμάς, κυρίως γιατί δεν θέλουμε να απορριφθούμε, γιατί έχουμε επενδύσει πολύ χρόνο στην προσπάθεια να τις αγινεύσουμε, να δείξουμε ενδιαφέρον, να επικοινωνήσουμε, να χτίσουμε το φλερτ, αλλά και γιατί δεν έχουμε επιλογές και ξέρουμε ότι το επόμενο φλερτ με την επόμενη γυναίκα που θα μας αρέσει θα αργήσει πάρα πολύ. Όμως θα πρέπει να έχεις στο μυαλό σου κάποια σημάδια τα οποία δείχνουν και αρχίζουν και ξεκαθαρίζουν ότι η γυναίκα κατά πάσα πιθανότητα δεν ενδιαφέρεται. Και ξεκινάω αμέσως με το πρώτο. Σου λέει ότι σε βλέπει φιλικά ή ότι σε βλέπει σαν φίλο. Άκου. Αν σου πει κάτι τέτοιο, δεν σου λέει προσπάθησε περισσότερο να μου αλλάξεις τη γνώμη. Γιατί όσο περισσότερο προσπαθείς να της αλλάξεις τη γνώμη, τόσο περισσότερο προσπαθείς να την πείσεις και τόσο περισσότερο πουλάς φτηνά τον εαυτό σου. Όταν σου λέει σε βλέπω σαν φίλο, σου λέει δεν μου ανάβεις τα λαμπάκια. Κάτι δεν πάει καλά. Σε απορρίπτω. Οπότε θα πρέπει να καταλάβεις ότι αυτό είναι ένα από τα ξεκάθαρα σημάδια που δείχνουν ότι η γυναίκα δεν γουστάρει. Πάμε στο δεύτερο. Νούμερο 2. Αναφέρει πως έχει σχέση. Ρε φίλε, όταν αρέσεις σε μία γυναίκα και είναι διαθέσιμη, γενικότερα είναι ελεύθερη και ψάχνετε να κάνει κάτι με κάποιον τόσο ελκυστικό όσο εσύ, γνωρίζεστε και υποτίθεται ότι της αρέσεις, θα κάτσει και θα σου πει από την αρχή ή κατά τη διάρκεια της επαφής σας, της πρώτης επαφής σας, ότι έχει σχέση? Αν εσένα σου αρέσει μία γυναίκα και αρχίζει και σου δείχνει σημάδια ενδιαφέροντος, ξεκάθαρα σημάδια ενδιαφέροντος, έχω γυρίσει 2 βίντεο για αυτά, θα της πεις ότι έχεις σχέση ενώ δεν έχεις? Δεν παίζει. Όταν λοιπόν μία γυναίκα σου πει ότι έχει σχέση, δεν είναι διαθέσιμη, δεν ενδιαφέρεται, δεν γουστάρει, προχωράς μπροστά, να είστε καλά. Πάμε στο τρίτο. Τρίτο σημάδι. Λέει πως έχει κόλλημα με έναν πρώην. Άκουσέ με. Όταν σου λέει ότι έχει κόλλημα με κάποιον άλλον ή ότι παίζει κάποιος άλλος ή ότι έχει κόλλημα με κάποιον πρώην και δεν τον έχει ξεπεράσει, δεν σου λέει θέλω εσύ λόγω ανασφαλιών να συγκριθείς με αυτούς τους πρώην, τους άλλους, τους νυν, δεν με ενδιαφέρει, και να δείξεις ότι είσαι καλύτερος. Σου λέει ότι δεν θέλω να κάνω κάτι μαζί σου γιατί το μυαλό μου είναι αλλού και δεν έχει χώρο να φλερτάρω μαζί σου ή με κάποιον ο οποίος είναι καινούριος στη ζωή μου και να αφιερώσω τον απαιτούμενο χρόνο που χρειάζεται η συγκεκριμένη διαδικασία για να χτιστεί κάτι νέο. Οπότε τι σου λέει? Δεν γουστάρω. Πάμε στο επόμενο. Τέταρτο σημάδι. Της λες, ξέρεις τι, επειδή μου αρέσεις, μπορεί να μην της πεις μου αρέσεις γιατί φοβάσαι, να κανονίσουμε να τα ξαναπούμε, να πάμε για κάνα καφεδάκι, να πάμε για κάνα ποτάκι και ό,τι προκύψει, και εκείνη τη στιγμή σου λέει, ξέρεις, αυτή την περίοδο, σε αυτή τη φάση της ζωής μου δεν είμαι έτοιμη να κάνω κάτι, είμαι σε φάση περίεργη και δεν σου λέει προσπάθησε να μου αλλάξεις το μυαλό και να μου δείξεις ότι εσύ είσαι ο πρίγκιπας που πάντα περίμενα. Σου λέει ότι στη συγκεκριμένη φάση της ζωής μου δεν ξέρω ούτε εγώ τι θέλω. Να είστε καλά και αέρα στα πανιά μας. Προχωράς και εμείς προχωράμε στο επόμενο. Πέμπτο σημάδι. Επενδύεις περισσότερο στην επικοινωνία σας από ό,τι επενδύει εκείνη. Δηλαδή, της στέλνεις μήνυμα, καλησπέρα, πώς είσαι, τα νέα σου, τι συγκλονιστικό συνέβη σήμερα, οτιδήποτε. Και κάνει να σου απαντήσει 5 ώρες. Εντάξει, σου απαντάει. Και επειδή εσύ τώρα σε έχει πιάσει κάψα να κάνεις κάτι, απαντάς καπάκι. Λάθος, μην το κάνεις. Μετά της ξαναστέλνεις. Άντε, δηλαδή την τραβάς. Το θέμα δεν είναι να τραβάς μόνο εσύ το κάρο σε μία επαφή, δεν είσαι άλογο. Σε αυτή τη φάση θα πρέπει να συνειδητοποιήσεις ότι η επένδυση στην επικοινωνία θα πρέπει να είναι ισόποση. Δηλαδή, όσο επενδύεις εσύ, άλλο τόσο επενδύει και εκείνη. Δεν λέω η γυναίκα να έχει δουλειά και να μην μπορεί να σου απαντήσει. Λέω ότι όταν αυτό γίνεται συνέχεια, είναι δηλαδή κανόνας στην επικοινωνία σας, εσύ
να επικοινωνείς περισσότερο ή να στέλνεις και εκείνη για να στείλει θα πρέπει να πέσει καμία εκκλησία, ο πύργος του Άιφελ, ο πύργος Πίζας, δεν ξέρω τι άλλος πύργος υπάρχει, τότε φίλε κάτι σημαίνει αυτό. Βέβαια αυτό συμβαίνει γιατί αυτό που στέλνεις εσύ και εσύ ως παρουσία βέβαια στη ζωή της δεν έχει τόσο αξία ώστε να ασχοληθεί εξίσου και εκείνη. Οπότε να είσαι καλά και καλή καρδιά. Πάμε στο επόμενο. Έκτο σημάδι. Αποφεύγει να συναντηθείτε από κοντά. Μαγικό αυτό. Επικοινωνείτε μία-δυο μέρες, μία-δυο εβδομάδες, ένα-δυο μήνες και όλο κάτι συμβαίνει και δεν μπορεί να συναντηθείτε από κοντά. Ρε φίλε, όταν αρέσεις σε κάποιον, τότε θέλεις να συναντηθείτε από κοντά. Δες το από τον εαυτό σου. Όταν σου αρέσει μία γυναίκα και λέμε τώρα, σου προτείνει να βγείτε μια φορά, σου προτείνει να βγείτε 2 φορές, σου προτείνει να βγείτε 3 φορές, θα αρχίζεις να βρίσκεις δικαιολογίες για ποιο λόγο να μην συναντηθείτε. Όχι βέβαια. Όταν αρχίζει αυτό και γίνεται επαναλαμβανόμενα και όχι μόνο μία φορά, προς Θεού, δεν πάμε να είμαστε τρελοί, αλλά βλέπεις πως δεν υπάρχει περίπτωση να συναντηθείτε από κοντά, κόψτε το. Δείχνει ότι δεν γουστάρει, δεν είναι διαθέσιμη για τους δικούς της λόγους. Πραγματικά είναι δικό της θέμα και όχι δικό σου. Ωστόσο, η επένδυση που θα δώσεις στη μετέπειτα επικοινωνία σας είναι καθαρά δική σου ευθύνη. 7ο σημάδι. Ενώ μιλάτε και τα λέτε ωραία, αρχίζει και σου λέει για άντρες που παίζουν στη ζωή της ή σου ζητάει και συμβουλές για το πώς πρέπει να χειριστεί ή να διαχειριστεί άλλους άντρες που ενδιαφέρονται στη ζωή της. Κοίτα, σε αυτή την περίπτωση, για να είμαστε ειλικρινείς, έχεις πάρει φόρα με την κεφάλα και έχεις πέσει μπαμ πάνω στη φιλική ζώνη. Δηλαδή, είναι τραγικό. Όταν μία γυναίκα, θα σου το πω πιο απλά, υπάρχει περίπτωση να σε ενδιαφέρει εσένα μία γυναίκα και να κάτσεις και να της πεις ή να της ζητήσεις συμβουλές για άλλες γυναίκες, είναι δυνατόν να αρέσει σε μία γυναίκα και να σου λέει, ξέρεις κάτι, παίζουν και άλλοι άντρες στη ζωή μου και θέλω να μου πεις την αντρική σου άποψη για το πώς να το διαχειριστώ. Είναι δυνατόν? Είναι ένα από τα σημαντικότερα πλαίσια στο οποίο η γυναίκα, αν της αρέσεις, δεν θα το κάνει γιατί φοβάται μην καταστρέψει τις ελπίδες της με σένα. Είναι δυνατόν να συμβεί κάτι άλλο? Όπως δεν θα το κάνεις και εσύ, έτσι είναι λογικό να μην το κάνει και εκείνη. Οπότε προχωράς παρακάτω γιατί είναι ξεκάθαρο σημάδι. Και πάμε στο τελευταίο. 8ο σημάδι. Δεν επικοινωνεί ποτέ πρώτη. Δεν λέω να σου προτείνει να βγείτε επειδή της έχεις προτείνει να βγείτε 15.000 φορές και έχεις φάει μπιφτέκι, αλλά αυτό που θέλω να πω είναι ότι μπαίνεις σε μια διαδικασία στην οποία εσύ θα στείλεις πρώτος για το τι έγινε, πώς είσαι, τι κάνεις, πώς ήταν η μέρα, ενώ εκείνη ποτέ. Φίλε, όταν μια γυναίκα ενδιαφέρεται θα στείλει. Μπορεί στον πρώτο καιρό, και όταν λέω πρώτο καιρό δεν εννοώ τους πρώτους μήνες, εννοώ τις πρώτες μέρες της γνωριμίας σας, να περιμένει από εσένα να κάνεις κάποιες κινήσεις ή κυρίως να κάνεις την πρώτη κίνηση στην επικοινωνία. Ωστόσο, αν η γυναίκα ενδιαφέρεται, είναι διαθέσιμη γενικά και λόγω συνθηκών, αλλά υπάρχουν και κάποια στοιχεία που της δείχνουν ότι έχεις ελκυστικά χαρακτηριστικά και της αρέσεις, τότε θα στείλει και εκείνη ένα μηνυματάκι να αρχίζετε να επικοινωνείτε. Ειδικά τώρα που βρισκόμαστε στην εποχή των social media, είναι πάρα πολύ εύκολο να επικοινωνήσει μια γυναίκα πρώτη. Οπότε, αν βλέπεις ότι δεν επικοινωνεί ποτέ πρώτη, τότε οι πιθανότητες να μην γουστάρει αρχίζουν και αυξάνονται εκθετικά. Ήμουν ο Χρήστος από το Men of Style και σήμερα μιλήσαμε για τα 8 σημάδια που δείχνουν πως δεν γουστάρει. Να είσαι καλά!